Ένας κυριολεκτικά χαμός επικρατεί εδώ και λίγα λεπτά στα ξένα δημοσιογραφικά δίκτυα, καθώς όπως όλα δείχνουν έφτασε η ώρα της κρίσης για τον πόλεμο που μένεται στην Ουκρανία, αφού όπως αναφέρει σε δημοσίευμά της η ειδησιογραφική ιστοσελίδα Bloomberg, τα πρώτα αμερικανικής κατασκευής μαχητικά αεροσκάφη F-16 παραδόθηκαν στο Κίεβο, όπως αναμενόταν από την τελική ημερομηνία που είχε οριστεί, το αποκαλούμενο deadline, και ήταν τα τέλη του μηνός Ιουλίου. Τώρα όλοι, πολιτικοί, δημοσιογράφοι, γεωπολιτικοί και στρατιωτικοί αναλυτές, αλλά και απλοί πολίτες, περιμένουν να δουν πώς θα τα χρησιμοποιήσει το Κίεβο, αν όντως θα χτυπήσει βαθιά στο ρωσικό έδαφος, όπως είχε πει, την απάντηση που θα υπάρξει από τη ρωσική πλευρά αν προβεί σε μια τέτοια ενέργεια και φυσικά αν τελικά θα παίξουν ή όχι καθοριστικό ρόλο στην ανατροπή των ισορροπιών στο μέτωπο που θα βοηθήσει το Κίεβο να αναγκάσει τους Ρώσους να υποχωρήσουν, τη στιγμή μάλιστα που το τελευταίο χρονικό διάστημα αυτοί καταγράφουν συνεχείς προωθήσεις επί του ουκρανικού εδάφους με πολλές καταλήψεις οικισμών. Τέλος, είναι απορίας άξιων και όλοι μας αναρωτιόμαστε από ποιο αεροδρόμιο θα επιχειρούν και σε ποιον χώρο τα έχουν πάει αυτή τη στιγμή οι Ουκρανοί, που μπορεί να θεωρείται ασφαλής από τις ρωσικές επιθέσεις. Και σε αυτό το σημείο έρχεται πάντα η σκέψη μήπως δεν βρίσκονται στο ουκρανικό έδαφος, αλλά σε έδαφος γειτονικής χώρας που ανήκει στη συμμαχία του ΝΑΤΟ, και αυτό θα σημαίνει φυσικά ότι βρισκόμαστε πολύ κοντά σε μια άμεση σύγκρουση ΝΑΤΟ-Ρωσίας, αφού η Ρωσία έχει δηλώσει ξεκάθαρα ότι κάθε ξένο αεροδρόμιο που θα τα φιλοξενήσει θα αποτελέσει και στόχο των δυνάμεών της. Σε κάθε περίπτωση αναμένουμε νεότερες πληροφορίες και φυσικά το βραδινό διάγγελμα του Ουκρανού Προέδρου Βολοντίμιρ Ζελένσκι, στο οποίο και προφανώς θα αναφερθεί στα F-16, αλλά και τις πιθανές αντιδράσεις που θα υπάρξουν τις επόμενες ώρες από τη ρωσική πλευρά για αυτή την πρώτη άφεξη δυτικών μαχητικών αεροσκαφών στην Ουκρανία.